Εσύ πιστεύεις στο πνεύμα των Χριστουγέννων? Πιστεύεις στο πνεύμα των Χριστουγέννων? Τώρα και καλά κάνεις, γιατί αυτά τα Χριστούγεννα το Button More δίνει τη δυνατότητα σε έναν τυχερό να κερδίσει ένα τριήμερο ταξίδι στο μαγευτικό Πήλιο. Εντελώς δωρεάν! Πώς θα γίνει αυτό? Με κάθε αγορά σου από το φυσικό ή το ηλεκτρονικό μας κατάστημα, μπαίνεις στην κλήρωση και ίσως είσαι εσύ ο μεγάλος τυχερός. Η κλήρωση θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 4 Ιανουαρίου στις 6 ώρα το απόγευμα στους λογαριασμούς μας στο Facebook και στο Instagram. Αυτές τις γιορτές στο Button More η κάθε αγορά σου μετράει.